κάπως στο δημοτικό. Ήμουνα 10 χρονών, στα αυτιά με ένα ακουστικό. Τότε άρχισε στις φλέβες μου να ρέει το χυπκό. Έμπαινε μες στη ζωή μου και δενόμουνα μ' αυτό. Κι όσο πέρναγε ο καιρός, μέσα μου κάτι μεγάλωνε η αγάπη μου για τη μουσική αυτή δυνάμωνε. Στις δύσκολες στιγμές που περνούσα με χαλάρωνε. Το μυαλό μου γύμναζε, με δίδασκε, με μάθαινε. Με τράβαγε ο ρυθμός της και ελευθερία λόγου. Κι έτσι άρχισε να ζωντανεύει το όνειρό μου. Έφτασα στα 12 και ψάχνα τρόπο να εκφραστώ. Όσα ένιωθα μέσα μου ήθελα να μοιραστώ. Κι έτσι πέρασε ο καιρός, έκατσα κάτω και έγραψα. Και μαζί με το κολλητό μου συγκρότημα έφτιαξα. Πολλοί μας κοροϊδέψαν, κεφάλαιμος δεν έσκυψα. Κυριολεκτικά ψυχή και σώμα έδωσα. Επέμεινα πίσω, δεν έμεινα, δεν εγκατέλειψα. Το εξέλιξα και σε κανένα δεν υπέκυψα. Θυμάμαι πρώτη γυμνασίου ρε εσύ. Κάθε μέρα να γεμίζω κι από ένα χαρτί. Ήτανε κάτι που το βίωνα και με χμαλώτιζε. Ήτανε κάτι μαγικό που το μυαλό μου υπνώτιζε. Σε κάθε κίνησή μου θετικά με φόρτιζε. Και με το ραπ στην πλάτη μου από τότε κανείς δεν με φόβησε. Κάτι τελευταίο πριν κλείσω να πω σ' όσους μας έχουν στηρίξει ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και μια υπόσχεση να δώσω πως θα το εκπροσωπώ. Μέχρι να πεθάνω θα δίνω τα πάντα γι' αυτό.